Το καλάκι της κατάξε. Ναι, είπα. Όχι άλλο. Στο πόδι. Τώρα έτσι, λίγο στο πόδι τοπικά όμως. Δεν μπορεί. Θα μείνεις εκείνη εκεί. Πιστεύω ότι δεν είναι. Σφύρα αγάπη μου, να σε ακούσουμε. Σφύρα πως σφύριξες πριν. Της αρέσει. Όπα. Άστε λίγο να σφυρίξω, να την τραβήξω. Για άλλα πιο πίσω. Κοιτάει το μπαμπά της. Στεγνώνει σιγά σιγά, βλέπεις. Απλά στα σημεία που τις ρίξαμε από κοντά ίσως να... Δηλαδή, ίσως να την επόμενη φορά πρέπει να τις ρίξουμε από... στα γωνία της αποθυμηθείας. Πειράζει, πρώτη φορά είναι. Ωραία ψέμα.